Μιχάλη, φώναξε το δεκάρο. Έφυγα. Φίλε, είσαι καλά, μ' ακούς? Φίλε, είσαι καλά, μ' ακούς? Μπράβο, 2 δάχτυλα στο σιαγώνα. Βλέπω, ακούω, αισθάνομαι. Ωραιότατα. Ωραία. Δεν αναπνέει κιόλας. Το είπα κιόλας. Πάμε. Βρίσκω το σωστό σημείο ανάμεσα από το στέρνο. Ξεκινάω τώρα και συμπιέσεις. Αυτό ακριβώς. Πολύ καλά το κάνετε την κίνηση, την κάνετε άσο. Κομπρεσέρ. Δεν μπορώ να τα λυγίζετε τίποτα. Κομπρεσέρ. Αρκεί να προσέχω και να μην σηκώνω καθόλου τα χέρια μου. Εντάξει, πάρει. Τώρα είμαστε στα 2. Πώς είναι αυτό στα αφήνει. Ναι. Θα διαβάσεις να ρωτήσω τόσο ή όχι? Ναι. Παρασκευή δεν έχουμε ξαναβάθει. Ναι. Έλα, πάρ' τη μέση. 1, 2, 3, 5, 8. Λοιπόν, δείτε το λίγο αυτό, δείτε το λίγο. Συνέχισε. Μη κουράστηκα, συνέχισε. Αυτό ακριβώς. Επιτόπου, κουράστηκα, συνέχισε. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 30. Ο μαλακία, κοίτα που γύρισα. Να σου πω κάτι. Αυτή ακριβώς και πιο γρήγορα πρέπει να είναι η διαδικασία αλλαγής. Κουράστηκα, ετοιμάσου για αλλαγή. Φύγε και γελάζω. Έτσι, αυτό ακριβώς. Η έμπνευση παίζει ρόλο. Είναι χειμώνας και Γεια σας. Καλή συμμετοχή. Γεια σας. Δηλαδή δεν να ξεβουμπώσουμε για να έχουμε καλύτερη επαφή στο... Καλό είναι αυτό, ναι, καλό είναι. Αυτό είναι θα το βγάλεις, τώρα φορά που κάνεις δεν το Δεν βγάλεις. το βγάλεις, θα πάρεις μπροστά. Κουμπώσει. Ναι, εντάξει, δεν έχω τη φορά, έχω φορά μπλουτσάκι, δεν είναι ανάγκη. Λοιπόν, σηκωθείτε, εντάξει. Επί το έργο.